Ας βγάλουμε από τα κλασέρ της δουλειάς μας το καρκινογόνο κάδμιο με κλασέρ SCAG. Με επένδυση χωρίς κάδμιο, ανακυκλωμένο χαρτόνι και τη σφραγίδα ποιότητας SCAG. Κλασέρ και ίδια αρχιοθέτησης από τη SCAG. Οργανώνει επιχειρήσεις. Ας βγάλουμε από τα κλασέρ της δουλειάς μας το καρκινογόνο κάδμιο με κλασέρ SCAG. Με επένδυση χωρίς κάδμιο, ανακυκλωμένο χαρτόνι και τη σφραγίδα ποιότητας SCAG. Κλασέρ και ίδια αρχιοθέτησης από τη SCAG. Οργανώνει επιχειρήσεις. Ας βγάλουμε από τα κλασέρ της δουλειάς μας το καρκινογόνο κάδμιο με κλασέρ SCAG. Με επένδυση χωρίς κάδμιο, ανακυκλωμένο χαρτόνι και τη σφραγίδα ποιότητας SCAG. Κλασέρ και ίδια αρχιοθέτησης από τη SCAG. Οργανώνει επιχειρήσεις.